Αγαπητοί πολίτες του Ζωγράφου, κυρίες και κύριοι δημοτικοί σύμβουλοι, κύριε Δήμαρχε, καταρχήν θα ήθελα να πω ότι όντως το Δίκτυο Αλληλεγγύης Ζωγράφου παίρνει το λόγο μετά από ένα συγκεκριμένο κρούσμα που αφορά την κρίση της προηγούμενης απολύσεις. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα που αντιμετωπίζουμε. Εκπροσωπώντας το Δίκτυο Αλληλεγγύης Ζωγράφου, θα θέλαμε να θέσουμε το ερώτημα για παραχώρηση χώρου στο Δίκτυο Αλληλεγγύης, το οποίο καταθέσαμε εγγράφος με αίτηση στις 13 του 2012 και αριθμό πρωτοκόλλου 15.792. Το Δίκτυο Αλληλεγγύης Ζωγράφου εδώ και 1,5 χρόνο έχει μια έντονη παρουσία στην τοπική μας κοινωνία, με πάνω από 50 χαριστικά ανταλλακτικά παζάρια, μια διακίνηση μεγάλης ποσότητας πραγμάτων, ρούχων, παιχνιδιών, παπουτσιών και ό,τι άλλο που μπορέσαμε. Έχουμε καθημερινή διανομή τροφίμων σε οικογένειες άπορες και έχουμε δημιουργήσει και δομές υγείας με γιατρούς και δωρεάν φάρμακα σε συνεργασία με το Κοινωνικό Ιατρείο Φαρμακείο του Βύρωνα. Ταυτόχρονα έχουμε κάνει πολιτιστικές δράσεις με ταινίες, θεατρική παράσταση, δύο μεγάλες παιδικές γιορτές, άλλες πράξεις αλληλεγγύης και αντίστασης που αφορούσαν τα χαράσκια. Δεν θέλω να κουράσω περισσότερο με απαριθμώντας τις ενέργειες. Οι 160 εθελοντές και πλέον του δικτύου λειτουργούν με δημοκρατικές διαδικασίες, αμεσοδημοκρατικές διαδικασίες, με μια συνέλευση που βγάζει ένα ανοιχτό συντονιστικό, το οποίο ελέγχεται κάθε μήνα. Παρεμπιπτόντως, αυτό το ανοιχτό συντονιστικό συμμετέχουν και 3 δημοτικοί σύμβουλοι, ως φυσικά πρόσωπα συμμετέχουν από διαφορετικές παρατάξεις, αλλά δεν συμμετέχουν ως παρατάξεις, αλλά ως φυσικά πρόσωπα, το τονίζω. Και αυτό που θα ήθελα για να γίνω πιο συγκεκριμένος, απευθυνόμαστε στο Δήμο για την παραχώρηση ενός χώρου για τη δράση του Δικτύου Αλληλεγγύης Ζωγράφου, σεβόμενοι καταρχήν το θεσμό της τοπικής αυτοδιοίκησης, ανεξάρτητα από τους πιθανούς συσχετισμούς που υπάρχουν σε αυτό το συγκεκριμένο Δημοτικό Συμβούλιο, που μπορεί να είναι αυτή τώρα, μπορεί να είναι άλλη μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, γιατί θεωρούμε ότι η αλληλεγγύη είναι το πρόταγμα της συγκυρίας. Θα έλεγα ακόμα ότι άσχετα από την οπτική γωνία που βλέπει κάθε ένας το θέμα της αλληλεγγύης, δηλαδή για μας υπάρχει ένα τρίπτυχο, το αλληλεγγύη, αντίσταση, αυτοοργάνωση και δημοκρατία, θα ήθελα να αναφέρω εδώ ότι μετά από μια επιτυχημένη θεατρική παράσταση που κάναμε, μαζέψαμε μια σημαντική ποσότητα τροφίμων, την οποία την κατανείμαμε και στο κοινωνικό παντοπολείο του Δήμου και σε άλλες συλλογικότητες που είχαν συλλογική κουζίνα. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι περιμένοντας μια θετική απόφαση από το Δημοτικό Συμβούλιο και από το Δήμαρχο για αυτό το θέμα, θα θέλαμε να είναι κάπως άμεση, γιατί οι ανάγκες είναι πραγματικές. Φιλοξενούμαστε σε ένα χώρο και δεν χωράμε πια εκεί που βρισκόμαστε. Και μάλιστα έχουμε να προτείνουμε και συγκεκριμένο χώρο, μετά από μια διερεύνηση που κάναμε. Μία πρόταση που έχουμε να κάνουμε αφορά τα λιώμενα του νέου ζωγράφου που ήταν παλιά το οδείο, αν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Ή τέλος πάντων μετά από μια θετική απόφασή σας μπορούμε να έρθουμε σε επικοινωνία για να συνεννοηθούμε για κάποιο χώρο. Θεωρούμε ότι το πρόταγμα της κοινωνικής αλληλεγγύης, όσο περνάνε οι μέρες, θα το βλέπουμε μπροστά μας. Δεν θέλω να κουράσω περισσότερο, γιατί ήδη έχετε κουραστεί, με συγκεκριμένα παραδείγματα που αφορούν και τα σχολεία. Έχουμε πληροφόρηση για το τι γίνεται στα σχολεία αυτή τη στιγμή από ανθρώπους που έρχονται και άλλα συγκεκριμένα θέματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ξεκινώντας από την τελευταία διαπίστωση, με την οποία ασφαλώς συμφωνούμε όλοι εδώ και έξω από την αίθουσα αυτή, πραγματικά μου έχει υποβληθεί αυτό το αίτημα το Δεκέμβρη, δηλαδή τα μέσα Δεκεμβρίου. Έχω απαντήσει προφορικώς και στην κυρία Σακαντούνα μου, ότι μεταφέρει και στην κυρία Καφαντσάκη και στην κυρία που δεν θυμάμαι το είναι εδώ, ότι αυτό θα το δίσουμε θετικά. Βεβαίως, χρειαζόμαστε, επειδή μας είχε προταθεί και μια εκδοχή σε ένα υπόγειο που είναι αφηγηνό κατά τις υπηρεσίες μας, κατά την Γαρδέλια και περίεργο, είπα ότι θέλουμε ένα μικρό χρονικό διάστημα να βρούμε κάτι κατάλληλο. Ασφαλώς θα δοθεί χώρος, μια μικρή υπομονή όσο γίνεται, να βρούμε τον κατάλληλο χώρο. Φαντάζομαι ότι μέσα σε μια εβδομάδα, το πολύ 10 μέρες, θα έχουμε κάτι που να δίνει και ένα κύρος στην προσπάθεια, να μην είναι δεχομένο σε ένα χώρο που υπάρχουν κόπλανα σκυλιών, τώρα να μην λέμε λεπτομέρειες, ένα κατάλληλο χώρο που προτάθηκε, όπως μας είπαν οι υπηρεσίες, και θα βρούμε ένα χώρο ασφαλώς. Είναι φανερό ότι όλες οι προσπάθειες αλληλεγγύης
είτε είναι συντονισμένες, είτε δεν είναι, είτε εντάσσονται στο κοινό δίκτυο του Δήμου, είτε δεν εντάσσονται. Έχει ο καθένας δικαίωμα να διαχειρίζεται την προσπάθειά του και αυτόνομα. Τη στηρίζει ο Δήμος και θα τη υποστηρίξει. Μια μικρή υπομονή χρόνου και θα λυθεί. Αυτό είναι δεδομένο. Δεν χρειάζεται καν απόφαση της Υπουργείας. Θα είμαστε σε επικοινωνία και θα σας ενημερώνουμε για τις ιδέες που έχουμε και αν έχετε και καμιά άλλη ιδέα θα την πείτε. Πολύ ευχαριστώ. Θέλω να την πω τώρα, έχουμε και εναλλακτική λύση που αφορά τα κοντέινερ που υπάρχουν απέναντι από το θέατρο Έρευνας. Εκεί να σας πω ποια είναι η δυσκολία από τώρα, ότι αυτά επί της ουσίας δεν υπάρχουν εντός εισαγωγικών. Δηλαδή ο Δήμος δεν τα έχει παραλάβει, δεν έχουν πληρωθεί, δεν το λέω για να προλάβω, μην την καρδίσει, δεν το ξέρετε. Δηλαδή μόνο με κατάληψη δεν υπάρχουν, δηλαδή δεν υπάρχουν. Είναι προφανές ότι δεν μας προτείνεται να κάνουμε κατάληψη. Εμείς σεβόμενοι το θεσμό της αυτοδιοίκησης, περιμένουμε να μας δώσετε μια λύση. Εάν πάντως δημιουργηθεί ένα πρόβλημα και δεν βρίσκουμε λύση, το δίκτυο αλληλεγγύης ζωγράφου θα μπορούσε να κάνει μια κατάληψη. Δεν το πρότεινα. Δεν υπάρχει από ό,τι γνωρίζω κάποια άλλη επιτροπή. Οπότε προχωρούμε